Πάμε, παιδιά, πάμε, Κωστίδη, διότι έχουμε ΑΚΑΡ. Όχι, περιμένουμε από το ΣΥΡΙΖΑ. Αφού είναι στη δικαιοσύνη. Έχουμε ΑΚΑΡ, έχουμε δηλώσεις. Έλα, Μανώλη, καλή σου μέρα. Καλημέρα από την Κωνσταντινούπολη και από την Γρία Κωνσταντινούπολη. Και εδώ έχουμε αρκετό κρύο, 0 βαθμούς όσο δεν έχει μετεωρολόγια. Και περιμένουμε το χιόνι την Τρίτη, όπως λένε, αλλά να δούμε. Ήρθε η Βαρβάρα, η Μπάρμπαρα. Ναι. Ακριβώς, εδώ θα γίνει μπαρμπάρ μάλλον. Για πάμε, Μανώλη, τι λέει ο ΚΑΡ. Ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας στόχευσε και την Ελλάδα και τις ΗΠΑ, πρώτα απ' όλα και την ευκαιρία στους Ευρωπαίους. Είπε ότι η Ελλάδα, στη συνέντευξή του στην εφημερίδα Μιλιέτ και Σοζού, η Ελλάδα ονειροπολεί, προβαίνει σε ενέργειες που θα βλάψουν την ευημερία των δικών της ανθρώπων. Λέει ότι δαπανά στα εξοπλιστικά πολλά χρήματα, ενώ χρωστά 500 δισεκατομμύρια δολάρια, και ενώ είναι χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, γιατί κυνηγάει και άλλες συμμαχίες. Η Τουρκία, βέβαια, που αυτή τη στιγμή ναυπηγεί, υποβρύχιο, αεροπλανοφόρο, λέει στην Ελλάδα ότι δεν πρέπει να εξοπλίζεται. Επίσης, λέει για τις βάσεις στην Ελλάδα ότι τις παρακολουθεί στενά η Τουρκία. Κατηγορεί την Ελλάδα για επεκτατισμό. Η Ελλάδα μας κατηγορεί ανήθικα για νεοοθωμανισμό, αναθεωρητισμό και επεκτατικές πολιτικές και προσπαθεί να καλύψει την μεγάλη ιδέα, υποστηρίζει ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας. Δηλαδή, η Ελλάδα είναι επεκτατική χώρα. Μάλιστα. Είχαμε δει και τον Τούρκο πρόεδρο που λέει ότι παραβιάζει η Ελλάδα τον τουρκικό εναέριο χώρο. Για τα F-16. Εκεί, ναι, λέει, περιμένουμε το Κογκρέσο και τα λοιπά, αλλά πρέπει να καταλάβουν ότι τα F-16 δεν είναι η μόνη λύση. Ουσιαστικά απειλεί και τις ΗΠΑ, λέγοντας ότι μπορούμε να πάρουμε από αλλού. Θυμόμαστε ότι υπάρχει η εναλλακτική των Eurofighter, αλλά ο Τούρκος πρόεδρος είχε μιλήσει και για ρωσικά μαχητικά στο παρελθόν. Καταλήγοντας όμως, λέει για τους Ευρωπαίους, κυρίως για το ζήτημα της Σουηδίας και της Φινλανδίας, ενώ προσπαθούμε, λέει, να έχουμε πει ναι στην ένταξη των δύο χωρών, από την άλλη, λέει, στην Ευρώπη προσπαθούν να μας κλωτσίσουν κάτω από το τραπέζι. Δηλαδή, όλοι είναι κακοί. Όμως και κάτι ενδιαφέρον υπάρχει σήμερα στην εφημερίδα Σοζού. Ο πρώην Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας, ο Σαντετίν Ταντάν, λέει ότι από τη στιγμή που ο Υπουργός Εσωτερικών, ο σημερινός Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας, Σουλεϊμάν Σοϊλού, κατηγορεί τον πρέσβη των ΗΠΑ ότι σχεδιάζει πραξικόπημα όπως οι άλλοι πρεσβευτές των ΗΠΑ και ότι εμπλέκεται στα εσωτερικά της Τουρκίας, όπως τουλάχιστον ισχυρίζεται. Και μάλιστα λέει ότι να πάρει τα βρώμικά του χέρια πάνω από την Τουρκία, προτείνει την απέλασή του. Λέει, από τη στιγμή που έτσι, τότε πρέπει να απελαθεί ο πρέσβης των ΗΠΑ. Είναι πράγματα μέχρι τα οποία. Τέτοιο βήμα βεβαίως δεν έχει γίνει από την πλευρά της Τουρκίας. Ακριβώς. Και πάντα η καθημερινή με τον Παπαχελά. Ψυχραιμία από εδώ, διεθνές δίκαιο κλπ. Θέλω ένα σχόλιο του κυρίου Συρίγου και μετά θα πάμε στα δύο μεγάλα εσωτερικά θέματα. Επειδή αναφέρθηκε στην καθημερινή, σήμερα έχουμε και ένα ρεπορτάζ για τον Ιμάμογλου Ερντογάν. Ότι έχουν ανταγωνισμό ακόμη και στο μετρό της Κωνσταντινούπολης. Οι αναγνώσεις, άμα ενδιαφερθούν, μπορούν να το διαβάσουν. Πολύ ωραίο ρεπορτάζ, Μανώλη.